Αν ανοίξεις την Κιβωτό της Διαθήκης, θα βρεις 3 ιερά αντικείμενα, ίσως ένα τέταρτο ή κάτι που δεν έπρεπε να ανακαλυφθεί. Στο σημερινό The Infographics Show θα δούμε τι περιέχει η Κιβωτός της Διαθήκης, ένα από τα ιερότερα κοιμήλια των αρχαίων Ισραηλιτών. Δεν σχετίζεται με τον Νόε, αν και ονομάζεται και Κιβωτός της Μαρτυρίας ή του Θεού. Αναφέρεται στη Βίβλο, στην Έξοδο, το πρώτο βιβλίο Βασιλέων και τους Αριθμούς. Περιγράφεται και απεικονίζεται σχεδόν παντού ως ένα ξύλινο κυβότιο από ακακία, διακοσμημένο με χρυσό και με ένα περίτεχνο καπάκι στην κορυφή. Η Κιπορέτ, η θρόνος του ελέους, έχει διακόσμηση με 2 χερουβίμ που κρατούν τα φτερά τους απλωμένα αντικριστά, για να δημιουργηθεί ένας χώρος όπου ο Θεός θα μπορούσε να καθίσει για να μιλήσει με τον Μωυσή. Γι' αυτό και ονομάζεται επίσης θρόνος. Σύμφωνα με την Παλαιά Διαθήκη, η Κιβωτός δημιουργήθηκε από τον Μωυσή ένα χρόνο αφότου είχε οδηγήσει το λαό του έξω από την Αίγυπτο. Ήταν περίπου 4 πόδια επί 2 πόδια επί 2 πόδια και έπρεπε να μεταφέρεται με ξύλινες ράβδους επιχρυσωμένες. Λεγόταν ότι κάποιος μπορούσε να πεθάνει αν την άγγιζε απευθείας. Οπότε, χωρίς πίεση. Η Κιβωτός μεταφερόταν καθώς οι Ισραηλίτες πορεύονταν προς τη γη της Επαγγελίας και κατά τη διάρκεια του ταξιδιού τους, ο Θεός μιλούσε στο Μωυσή από το θρόνο του στο Κιπορέτ. Κάποιες αφηγήσεις λένε ότι η Κιβωτός καλυπτόταν με ύφασμα για να μην τη βλέπουν απευθείας. Οι ιστορικοί έχουν παρατηρήσει ότι η Κιβωτός της Διαθήκης μοιάζει έντονα με τη ηλιακή βάρκα, το πλοίο της Αιγυπτιακής μυθολογίας που λέγεται ότι μετέφερε τον Θεό ήλιορα στον ουρανό. Δεν θα είναι η τελευταία φορά που άγριες ιστορίες και μυθολογίες συγκρούονται στην αναζήτηση του Άγιου των Αγίων στον αρχαίο κόσμο. Το βιβλίο της Εξόδου, τόσο στην Εβραϊκή Βίβλο όσο και στην Παλαιά Διαθήκη των Χριστιανών, μας δίνει την πιο γνωστή ιστορία για το τι υπήρχε μέσα στην Κιβωτό. Σύμφωνα με αυτά τα κείμενα, η Κιβωτός ήταν εκεί όπου φύλαγαν τις πλάκες του νόμου, δηλαδή τις πλάκες στις οποίες ήταν χαραγμένες οι 10 εντολές. Αργότερα όμως περιγράφεται επίσης ότι περιείχε ένα δοχείο με μάνα και ένα άλλο αντικείμενο που ονομάζεται η ράβδος του Αρών. Αυτή ήταν η ράβδος του Αρών που, μεταξύ άλλων θαυμάτων, έβγαλε αμύγδαλα και άνθη. Όσον αφορά το μάνα, είναι μια νυφάδα γλυκιά βρώσιμη ουσία με θεραπευτικές ιδιότητες. Ο Θεός την έδωσε στους Ισραηλίτες για να τους κρατήσει ζωντανούς καθώς διέσχιζαν την έρημο. Τα 3 αυτά αντικείμενα συμβόλιζαν τη διαθήκη του Θεού με τον Μωυσή και τον λαό του, υπό την προϋπόθεση ότι θα ακολουθούσαν τους νόμους του. Στην εβραϊκή παράδοση υπάρχουν αντικρουόμενες ιστορίες για τη μοίρα της Κιβωτού. Μία στην Εβραϊκή Βίβλο αναφέρει ότι εχμαλωτίστηκε από τους Φιλιστέους μετά από μάχη με τους Ισραηλίτες. Και για να είμαστε ξεκάθαροι, όταν λέμε Φιλιστέοι, εννοούμε τον αρχαίο λαό που ζούσε στη νότια ακτή της Χαναάν, όχι τους ανθρώπους που δεν μπορούν να εκτιμήσουν ταινίες με υπότιτλους. Μετά την κατάληψη της Κιβωτού της Διαθήκης, η γη των Φιλιστέων καταράστηκε. Όπου και αν πήγε η Κιβωτός, εμφανίστηκαν σμήνοι αρουραίων και καταστροφική ασθένεια με φρικτές φουσκάλες και όγκους. Όταν η Κιβωτός φυλασσόταν σε ναό των Φιλιστέων, τα είδωλα ανατρέπονταν και έσπαγαν. Για να σπάσουν την κατάρα, οι Φιλιστέοι έβαλαν 5 χρυσούς όγκους και 5 χρυσά ποντίκια μέσα στην Κιβωτό ως συμβολική προσφορά και στη συνέχεια την έστειλαν πίσω στο Ισραήλ. Τώρα στην Κιβωτό υπάρχουν όχι μόνο μαγικά αντικείμενα, αλλά και θησαυρός, καθώς και μια κατάρα. Εκτός αν έχεις εμβολιαστεί για τη βουβονική πανόλη, μην την αγγίξεις. Και σίγουρα σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να τη μεταφέρεις σε άλλη πόλη, εκτός αν σκοπεύεις ουσιαστικά να τη χρησιμοποιήσεις σαν κάποιο ιερό όπλο μαζικής καταστροφής. Αλλά αυτή η επόμενη αφήγηση είναι διαφορετική. Δεν αναφέρεται μόνο στο περιεχόμενο της Κιβωτού, αλλά και στην ικανότητά της να καταστρέφει στρατούς. Οι Λέμπα της Ζιμπάμπουε λένε πως οι πρόγονοί τους είχαν τον Γκόμα Λουγκούντου ή φωνή του Θεού, ένα πανίσχυρο αντικείμενο που μετέφεραν από τη Σένα πριν χιλιάδες χρόνια. Κατά αυτούς το αντικείμενο ήταν και πανίσχυρο όπλο που κατέστρεφε εχθρούς με τεράστια έκρηξη ενέργειας. Η δύναμη αυτή δεν μπορούσε να συγκρατηθεί σε τόσο μικρό σκεύος, οπότε τον Γκόμα Λεγκούντου αυτοκαταστράφηκε λίγο μετά την άφιξή του στη σημερινή πατρίδα των Λέμπα. Χρησιμοποιώντας μέρος του αρχικού, οι ιερείς έφτιαξαν σχεδόν ίδιο αντίγραφο και το έθαψαν στα βουνά Ντουγκάι. Το αντίγραφο βρέθηκε σε σπηλιά στα βουνά Ντουγκέ τη δεκαετία του 1940 από Γερμανό Ιεραπόστολο, χωρίς να βρεθούν αποδείξεις για το αρχικό αντικείμενο. Και τώρα εκτίθεται στο Μουσείο Ανθρωπιστικών Επιστημών στη Χαράρε. Το 2008 ο καθηγητής Τούντορ Πάρφιτ τόνισε στο βιβλίο του «Η Κιβωτός της Διαθήκης» πως η Σένα ήταν αληθινή πόλη στην Ιεμένη. Οι γενετικές εξετάσεις σε κάποιους άνδρες Λέμπα έδειξαν μικρό ποσοστό μεσανατολικής καταγωγής. Το αν αυτό σημαίνει ότι πράγματι είχαν κάποτε την Κιβωτό παραμένει ασαφές, αλλά τουλάχιστον οι πρόγονοί τους ίσως να διασταυρώθηκαν με απογόνους των Ισραηλιτών και να μετέφεραν την ιστορία της Κιβωτού μαζί τους. Αλλά
Όλοι ξέρουμε τι αναρωτιέστε κρυφά. Οι βιβλικές και ιστορικές αφηγήσεις είναι ενδιαφέρουσες, αλλά μπορούμε να συμπεριλάβουμε και εξωγήινους. Φυσικά και μπορούμε, γιατί όταν λείπουν στοιχεία για την αρχαία ιστορία, πάντα κάποιοι λένε δυνατά εξωγήινοι το έκαναν. Η Κιβωτός της Διαθήκης δεν αποτελεί εξαίρεση. Θυμάστε που είπαμε ότι όπου οι Φιλιστέοι αποθήκευσαν την Κιβωτό, υπήρχαν αρουραίοι και οι άνθρωποι πάθαιναν ασθένεια με εξανθήματα. Με την πρώτη ματιά μπορεί να ακούγεται σαν να έστειλε ο Θεός τους αρουραίους και οι αρουραίοι μετέφεραν την ασθένεια. Η βουβονική πανόλη, μια ασθένεια γνωστή σε όλη την αρχαιότητα και διαβόητη επειδή προκαλούσε στους ασθενείς επώδυνα εξανθήματα. Αν όμως είσαι παίκτης σκακιού 4 διαστάσεων, με ανοιχτό τρίτο μάτι και μυαλό γαλαξία, ίσως δεις ότι αρουραίοι και εξανθήματα δεν σχετίζονται. Ο λόγος που πέθαναν οι Φιλιστέοι ήταν επειδή η Κιβωτός της Διαθήκης ήταν ραδιενεργή. Αυτός ήταν ο λόγος που οι άνθρωποι δεν την άγγιζαν απευθείας, που έπρεπε να καλυφθεί και μάλλον που εξεράγει στη Ζιμπάμπουε. Πώς ξέρουμε ότι η Κιβωτός ήταν στην πραγματικότητα ένα αρχαίο όπλο πυρηνικής ενέργειας? Επειδή κατασκευάστηκε σύμφωνα με συγκεκριμένες οδηγίες που έδωσε ο Θεός στο Μωυσή, ή αν θέλετε οι εξωγήινοι του έδωσαν οδηγίες απευθείας στο μυαλό, και αν αυτό δεν σας πείθει, άγνωστης ταυτότητας υπτάμενο αντικείμενο έχουν εντοπιστεί γύρω από το όρος του ναού στην Ιερουσαλήμ και ξέρουμε ότι προσελκύονται από ραδιενέργεια. Φαίνεται προφανές τώρα, έτσι δεν είναι? Μη μας ρωτήσετε πώς οι Ισραηλίτες επέζησαν στην έρημο. Αν το μάνα και τα αμύγδαλα φυλάσσονταν σε ένα τόσο ραδιενεργό κουτί που το άγγιγμα σκότωνε, δεν είναι λόγος ανησυχίας. Η γνώση του περιεχομένου της Κιβωτού δεν λύνει τίποτα. Κάθε θρησκεία και αίρεση αφηγείται διαφορετικά την κατάληξη βάσει της ιστορίας των Φιλιστέων. Η Κιβωτός επέστρεψε στους ιδιοκτήτες της, παρέμεινε στην Κεριάτ Γέχριμ και 20 χρόνια μετά μεταφέρθηκε στο παλάτι του Δαβίδ. Λέγεται ότι η Κιβωτός της Διαθήκης μεταφέρθηκε στο ναό του Σολομώντα από τον βασιλιά Ιωσία κατά τις θρησκευτικές του μεταρρυθμίσεις. Ο Ιωσίας ήταν σημαντικός βασιλιάς στην εβραϊκή ιστορία. Ήταν υπεύθυνος να κάνει την Ιερουσαλήμ κέντρο του Γιαχουισμού, προδρόμου του Ιουδαϊσμού των Ισραηλιτών, και για την εξάλειψη κάθε λατρείας ξένων θεών από το βασίλειο του Ιούδα. Ο Ιωσίας επανέφερε την Κιβωτό στο ναό του Σολομώντα, αφού κατέστρεψε ειδωλολατρικές απεικονίσεις στις περιοχές Μανασί και Εφραίμ. Έκτοτε τίποτα δεν είναι βέβαιο. Η Κιβωτός χάνεται από τα αρχεία τον 7ο αιώνα π.Χ. μετά την καταστροφή του ναού του Σολομώντα το 587 π.Χ. σύμφωνα με την Εβραϊκή Βίβλο. Η Κιβωτός βρίσκεται κάτω από το όρος Νεβό στην Ιορδανία, αλλά τον 2ο αιώνα ο ραβίνος Ελιασάρ Μπεν Ιωσή πίστευε ότι ο θρόνος του ελέους ήταν στη Ρώμη. Το αναγνώρισε από έναν λεκέ, όπου ο Εβραίος αρχιερέας το είχε καθαγιάσει με το αίμα του. Μόλις τελειώσει το ιστορικό μονοπάτι, οι θεωρίες γίνονται πιο φιλόδοξες, με διάφορες χριστιανικές αιρέσεις να ισχυρίζονται ότι το έχουν για λόγους κύρους. Η Αιθιοπική Ορθόδοξη Εκκλησία υποστηρίζει ότι φυλάσσεται στην Αξούμ, ενώ οι Μαλαισιανοί λένε πως οι πρόγονοί τους το μετέφεραν στα νησιά του Σολομώντα. Η Βρετανική Ισραηλιτική Ένωση πίστευε ότι βρισκόταν κάτω από το λόφο της Τάρας στην Ιρλανδία, ενώ οι Μεσαιωνικοί Ρωμαιοκαθολικοί πίστευαν ότι ήταν στο ιερό της Βασιλικής του Λατερανού στη Ρώμη. Καμία από αυτές τις αξιώσεις δεν αποδείχθηκε. Η Βασιλική του Λατερανού λαιλατήθηκε 2 φορές τον 5ο αιώνα, δίνοντας ευκαιρία να χαθεί η Κιβωτός. Η Βρετανική Ισραηλιτική Ένωση επιχείρησε ανασκαφές στο λόφο της Τάρας στην Ιρλανδία 1899-1902 για την Κιβωτό. Πίστευαν πως ήταν ο τάφος μιας Αιγύπτιας πριγκίπισσας που παντρεύτηκε Ιρλανδό βασιλιά και έφερε την Κιβωτό από την Αίγυπτο. Όταν προσπάθησαν να σκάψουν το λόφο, ιστορική έδρα των Ιρλανδών βασιλιάδων, οι Ιρλανδοί εθνικιστές τους έδιωξαν από την πόλη. Στη δεκαετία του 2000 σαρώσεις ραντάρ στο βουνό έδειξαν ότι δεν υπάρχουν αποδείξεις πως η Κιβωτός είναι θαμμένη εκεί. Άλλη μια συνηθισμένη δικαιολογία των Βρετανών για να καταστρέψουν Ιρλανδικά πολιτιστικά μνημεία. Μια ιστορία τόσο παλιά όσο το βρετανικό στέμμα. Αποχαρακτηρισμένα έγγραφα της CIA δείχνουν ότι ακόμη και η CIA προσπάθησε να βρει την Κιβωτό τότε. Ήταν η εποχή που πίστευαν ότι οι ψυχικές δυνάμεις είναι πραγματικές. Το 1988 ένας απομακρυσμένος παρατηρητής ανέλαβε να εντοπίσει μια σειρά από αντικείμενα, ένα από τα οποία ήταν η Κιβωτός. Υποστήριξαν ότι ήταν υπόγεια, φυλασσόταν από οντότητες και θα ανοίξει όταν έρθει η ώρα. Ο απομακρυσμένος παρατηρητής όμως δεν ήταν σαφής για την τοποθεσία. Άκουσαν ανθρώπους να μιλούν αραβικά και είδαν ένα τζαμί, κάτι που μπορεί να συμβεί σε κάθε πόλη με μεγάλο μουσουλμανικό πληθυσμό. Η αναζήτηση συνεχίζεται.
Πολλοί χριστιανοί πιστεύουν ότι η Κιβωτός είναι θαμμένη κάτω από το ναό του Παναγίου Τάφου στην Ιερουσαλήμ, ενώ αρκετοί θεωρούν πως βρίσκεται στο Αξούμ της Αιθιοπίας. Η ιστορία αυτή αναφέρεται πρώτη φορά στο Κίμπρα Νέγκαστ, αιθιοπικό έπος του 14ου αιώνα που γράφτηκε για να νομιμοποιήσει τη δυναστεία του Σολομώντα στην Αιθιοπία. Το 1992, ο Βρετανός συγγραφέας Γκρέαμ Χάνκοκ κυκλοφόρησε το αμφιλεγόμενο βιβλίο «Το σημείο και η σφραγίδα», που περιγράφει την αιθιοπική εκδοχή για την Κιβωτό, ταξιδεύοντας κατά μήκος του ποταμού Νείλου και καταλήγοντας στην Άξουμ. Αν και οι σύγχρονοι του Χάνκοκ το αποκάλεσαν σκουπίδια, το βιβλίο έκανε πιο γνωστή τη θεωρία ότι η Κιβωτός ήταν στην Άξουμ. Το 2009 ο Πατριάρχης της Αιθιοπικής Ορθόδοξης Εκκλησίας είπε πως θα αποκάλυπτε την Κιβωτό, αλλά γρήγορα αποφάσισε το αντίθετο. Παρά την έλλειψη αποδείξεων, ο ισχυρισμός ότι η Κιβωτός βρίσκεται στην Άξουμ παραμένει και έχει αναφερθεί ακόμη και στο podcast του Τζο Ρόγκαν, το οποίο όλοι ξέρουμε ότι έχει πάντα 100% δίκιο για τα πάντα. Ίσως να μην μάθουμε ποτέ με σιγουριά αν η Κιβωτός της Διαθήκης ήταν πραγματική ή απλώς ένα μικρό κομμάτι μιας μεγαλύτερης μυθολογίας. Γύρω από τον Μωυσή και την έξοδο από την Αίγυπτο, ακόμη και η ίδια η ύπαρξη του Μωυσή αποτελεί αντικείμενο έντονης συζήτησης τόσο σε θεολογικούς όσο και σε κοσμικούς ακαδημαϊκούς κύκλους. Αλλά δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η Κιβωτός θα παραμείνει πάντα πηγή γοητείας σε πολλούς πολιτισμούς και παραδόσεις. Ένας ήρωας με φεντόρα που πιστεύει ότι ανήκει σε μουσείο. Θέλετε κι άλλο περιεχόμενο για την Κιβωτό? Δείτε τις πιο παράξενες ιστορίες στη βίβλο ή δείτε αυτό.